Φίλε και φίλες, καλησπέρα. Σήμερα θα πιάσουμε πάλι ένα κομμάτι ιστορικό με τίτλο «Η Ιταλία φίλος ή εχθρός». Η σύγχρονη αντίληψη των Ελλήνων θέλει τον μεσογειακό λαό της Ιταλίας πλέον αδελφικό με τον δικό μας. Η ιστορία όμως αποδεικνύει το αντίθετο, και ενώ οι Έλληνες θεωρούν την Γερμανία ως τον μεγαλύτερο εχθρό του ελληνικού έθνους, μιλάμε για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν είναι όμως έτσι, μας λένε κάποιοι ιστορικοί. Ωραία. Και πάμε στο θέμα μας. Η Ιταλία, φίλοι μου, έβλαψε την Ελλάδα όσο καμιά άλλη χώρα, και όμως έχει ξεχαστεί για κάποιο λόγο όλο αυτό το κομμάτι. Με πολύ νεκρές σφαγές στον τόπο μας, ουδής εγκληματίας πολέμου Ιταλός δικάστηκε. Πολύ περίεργο. Η χώρα αυτή, η οποία είχε βλάψει πιο πολύ την Ελλάδα με απόσταση στον 20ο αιώνα, μας λένε οι ιστορικοί, είναι η Ιταλία. Επιθυμούσαν τον έλεγχο των Δωδεκανήσων, επιθυμούσαν τον έλεγχο της Μικράς Ασίας. Όταν εμείς οι Έλληνες πήραμε το κομμάτι της Σμύρνης, ήταν εκείνοι που το υπονόμευσαν περισσότερο εξ αρχής. Είχαν τα Δωδεκάνησα, τα οποία απαγόρευσαν από ένα σημείο και πέρα την διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας. Αυτό και μόνο νομίζω λέει πολλά για το τι είχαν στο μυαλό τους οι Ιταλοί. Και τώρα πάμε στο κομμάτι που μας ενδιαφέρει. Το 23 ο Μουσουλίνι βομβάρδισε την Κέρκυρα. Δημιούργησε στημένο επεισόδιο στη Νότια Αλβανία, κατηγορώντας την Ελλάδα, και μάλιστα την πήγε και στα διεθνή δικαστήρια για αυτό. Σταμάτησαν οι Ιταλοί, πρέπει να πούμε, 2 φορές την πιθανότητα να ενωθεί η Νότια Αλβανία, η Βόρεια Ήπειρος δηλαδή, με την Ελλάδα, γιατί θεωρούν οι Ιταλοί την Αδριατική δικό τους πέλαγος. Mare Nostrum το ονομάζουν, και την Αλβανία κάπως σαν προτεκτοράτο τους. Ανατείναξαν το αντιτορπιλικό Έλλη 15 Αυγούστου, που ήταν παρκαρισμένο στο λιμάνι της Τινού, χωρίς λόγο και αιτία. Το έκανε ένα ιταλικό υποβρύχιο. Εισέβαλαν στην Ελλάδα και μας πολέμησαν επί 1,5 χρόνο, και επί περίπου 2 χρόνια της κατοχής, που τη λέμε γερμανική κατοχή, δεν ήταν γερμανική, μας λένε οι ιστορικοί, αλλά ιταλική, όπως αναφέρουν οι ιστορικοί, λόγω των γεγονότων που έπραξαν οι Ιταλοί. Καμιά χώρα δεν έχει κάνει τέτοια βλάβη στην ελληνική πλευρά, μας λένε. Αυτά δεν είναι δικά μου λόγια, φίλοι μου, είναι από καθηγητές, επιστήμονες όπως η Μαρία Ευθυμίου και πολλοί άλλοι συγγραφείς και ιστορικοί που έψαξαν και μας τα λένε. Λοιπόν, οι Ιταλοί που μπήκαν στην Ελλάδα σαν στρατός κατοχής δεν ήταν ένας φιλιελληνικός λαός που είχε σταλεί στον πόλεμο ενάντια στη θέλησή του, αλλά το είχε προγραμματισμένο και ετοιμαζόταν καιρό για να το κάνει. Πολλές περιοχές της Ελλάδας δεινοπάθησαν από τους Ιταλούς, όπως παραδείγματος χάρη η Θεσσαλία, υπήρξαν σφαγές και εκτελέσεις αθώων, όπως το Δομένικο, στρατόπεδα συγκέντρωσης στη Λάρισα, καταστροφές και πυρπολίσεις π.χ. Σέρβια, χιλιάδες νεκροί από πείνα στην Αθήνα και πολλά άλλα που δεν μας παίρνει ο χρόνος να τα πούμε. Έκαναν εκτενή προσπάθεια αφελληνισμού στα Δωδεκάνησα και Επτάνησα, συρρίκνωση της οικονομίας, γενικά φέρθηκαν σκληρά και βάναυσα και εκδικητικά στους Έλληνες, οι Ιταλοί. Κι όμως, φίλες και φίλοι, οι Ιταλοί κατάφεραν να ξεπλύνουν τις ευθύνες τους και να κάνουν να ξεχαστούν οι πράξεις τους. Το ακούτε? Ουδής Ιταλός στρατηγός εκδόθηκε σε χώρες που το ζήτησαν. Ποτέ δεν έγινε μια Ιταλική δίκη Ιταλών, όπως η δίκη της Νιρεμβέργης για τους Γερμανούς Ναζί. Παράδειγμα, ένας από τους Ιταλούς στρατηγούς, ο Μάριο Ροάτα, στρατηγός του Μουσουλίνι και διοικητής των Ιταλικών δυνάμεων κατά τη διάρκεια του Β' Παγκόσμιου Πολέμου, στα τμήματα της Σλοβενίας και της Κροατίας που η Ιταλία πήρε από τη Ιουγκοσλαβία, κατηγορούμενος επίσης μεταξύ των άλλων για γενοκτονία στη Σλοβενία. Θα το σκάσει με τη βοήθεια του Βατικανού, το ακούτε, θα το σκάσει με τη βοήθεια του Βατικανού, και η καταδικαστική απόφαση του θα ακυρωθεί το 1948. Βατικανό, δύναμη, ισχύ, και πίσω απ' όλα πάντα. Αλλά ας αφήσουμε τα εγκλήματα που έκαναν στη Ιουγκοσλαβία, τις σφαγές αμάχων στη Σλοβενία, στη Σερβία, στη Βοσνία και τα εγκλήματα σε βάρος των ανθρώπων της Αιθιοπίας. Και ας έρθουμε στην Ελλάδα.
Οι θηριωδίες, οι εκτελέσεις, οι κλοπές, οι βιασμοί, οι πυρπολίσεις χωριών ήταν πάγια τακτική των Ιταλών κατακτητών. Οι Ιταλοί ήταν τόσο ανελεείς και απάνθρωποι όσο οι Γερμανοί Ναζί και οι Βούλγαροι που λέρωσαν την ελληνική γη με αίμα στο πέρασμά τους. Κάποιοι μιλούν ότι οι Ιταλοί είναι φίλοι, καλοί φίλοι. Μύθος. Οι Ιταλοί ταπεινωμένοι από τον ελληνικό στρατό όταν χρήστηκαν κατακτητές από τους Γερμανούς Ναζί στην Ελλάδα συμπεριφέρθηκαν στους Έλληνες εκδικητικά και εγκληματικά. Να μιλήσουμε για το αίμα που έχησαν, όπως την σφαγή στο Τσιότσο κοντά στη Λάρισα, για τη σφαγή στα Φάρσαλα, για τη σφαγή στον Άλυμο, για τη σφαγή στην Πελοπόννησο, για τα στρατόπεδα συγκέντρωσης που λειτουργήσαν από τον Αύγουστο του 1941 και πολλά άλλα που δεν μας παίρνει ο χρόνος. Και το πολύ χειρότερο ακόμα από τις εκτελέσεις, φίλες και φίλοι, ήταν η θανατερή πείνα. Δηλαδή, περισσότεροι από τους μισούς θανάτους που κατέγραψε η Ελλάδα κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν σημειώθηκαν στα πεδία των μαχών, αλλά προκλήθηκαν από τον υποσιτισμό, δηλαδή από την πείνα. Και οι Ιταλοί ήταν άμεσα υπεύθυνοι για τον υποσιτισμό των Ελλήνων που είχε χιλιάδες νεκρούς. Κλείνοντας, για όλα αυτά τα εγκλήματα που έκαναν η Ιταλία δεν πλήρωσε ποτέ και τίποτα για τις δολοφονικές πράξεις τους που έκανε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου δεν υπήρξε ουσιαστική οικονομική αποζημίωση από την Ιταλία στους Έλληνες για όλα αυτά που έκαναν τα έκτροπα. Γιατί οι λόγοι είναι αρκετοί. Δεν μπορούμε να τους πούμε όλους, θα κάνουμε ένα άλλο βίντεο και θα τους αναφέρουμε. Θα πούμε όμως μόνο δύο. Η Ιταλία θεωρήθηκε ως χαμένη χώρα, αλλά όχι πρωταρχικός εχθρός όπως η ναζιστική Γερμανία. Ο πρώτος. Ο δεύτερος λόγος. Οι μεγάλες δυνάμεις ΗΠΑ, Βρετανία ήθελαν να εντάξουν την Ιταλία στο αντικομμουνιστικό μπλοκ κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Αυτό περιόρισε τη δυνατότητα της Ελλάδας να απαιτήσει αυστηρές αποζημιώσεις από τους Ιταλούς. Και έτσι η Ελλάδα επικεντρώθηκε πλήρης στις γερμανικές αποζημιώσεις, επειδή η Γερμανία θεωρήθηκε η μόνη υπεύθυνη για την κατοχή και τις θηριωδίες που έγιναν στην Ελλάδα το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Λοιπόν, σύμφωνα, φίλες και φίλοι, με ιστορικές έρευνες, περίπου 300 με 350.000 Έλληνες πέθαναν μόνο από την πείνα και τις άμεσες συνέπειες της κατά την κατοχή το 1941-1944. Γιατί πέθαναν τόσοι πολλοί Έλληνες όμως? Ακούστε, ο λοιμός προκλήθηκε από την επίταξη τροφίμων από τις δυνάμεις κατοχής, Γερμανούς και Ιταλούς. Το ακούτε, το ακούτε. Και κλείνοντας θα πω, ο λοιμός της κατοχής στην Ελλάδα θεωρείται μία από τις μεγαλύτερες ανθρωπιστικές καταστροφές στην Ευρώπη κατά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, αναλογικά με τον πληθυσμό της χώρας μας, δηλαδή της Ελλάδος. Άρα καταλαβαίνετε το μέγεθος της σοβαρότητας. Λοιπόν, θα μου πείτε, φίλες και φίλοι, ότι αυτά είναι περασμένα, ξεχασμένα. Συμφωνώ. Αλλά καλά είναι να γνωρίζουμε την ιστορία μας, γιατί έθνος που δεν γνωρίζει την ιστορία του, να είστε σίγουροι ότι δεν έχει μέλλον. Έτσι τουλάχιστον λένε οι άνθρωποι των γραμμάτων. Αυτά είχα να πω, και όποιος θέλει μπορεί να ψάξει περισσότερες πληροφορίες για να δει τις αναλύσεις που κάνουν επιστήμονες και με λεπτομέρειες για τα έσχη που έκαναν οι Ιταλοί, που ετοιμαζόταν χρόνια να δημιουργήσουν αυτό που δημιούργησαν, δηλαδή να κάνουν επίθεση εναντίον της Ελλάδος, που θεωρούσαν έναν εύκολο στόχο για να δείξουν στους Γερμανούς ότι είναι και αυτοί ως σύμμαχοι του άξονα μια υπερδύναμη. Αλλά απέναντι στην Ελλάδα αυτό δεν τους πήγε όπως είχαν προβλέψει. Φίλες και φίλοι, θα πω ξανά ότι η γνώση είναι δύναμη. Καλή συνέχεια.